Καλησπέρα και από μένα. Καταρχήν θέλω να δώσω συγχαρητήρια στην ομάδα μας. Πιστεύω ότι κάναμε το καλύτερο παιχνίδι εδώ στο Σταύρο. Δυστυχώς, όταν χάνεις αρκετές ευκαιρίες στο πρώτο μήχρονο, το σκορ έπρεπε να ήταν με 2, να μην πω και 3 γκολ διαφορά και να τελειώσει το παιχνίδι στο πρώτο μήχρονο. Είναι όμως το ποδοσφαίρο, δεν σκοράρεις, κάποια στιγμή μπορεί να φάζει ένα γκολ και δεν να κερδίσεις το παιχνίδι. Και όπως είπε ο προπονητής της Δεσμιώνη, ότι κάποια στιγμή μπορείς να το χάσεις. Εγώ όμως άλλη μια φορά θέλω να μιλήσω για τα παιδιά ότι αξίζαμε νίκη, ήμασταν καλύτερη ομάδα. Κοιτάμε μπροστά το επόμενο παιχνίδι, το πρωτάθλημα έχει δρόμο. Εμείς από το προηγούμενο παιχνίδι βλέπουμε όλοι ότι η ομάδα βαδίζει καλά, παιχνίδι σε παιχνίδι είναι καλύτερα, σκοράρει, πολύ σημαντικό που στην αρχή είχαμε πρόβλημα. Τίποτα, ψηλά το κεφάλι και από εκεί και πέρα, από αύριο σκεφτόμαστε το επόμενο παιχνίδι που θα προσπαθήσουμε, είμαι σίγουρος για τα παιδιά να προσπαθήσουν να παίζουν το ίδιο αποτελεσματικό ποδόσφαιρο όπως σήμερα και νομίζω ότι να είμαστε πιο τυχεροί στο επόμενο παιχνίδι. Χρειάζεται και σε κάποια παιχνίδια και να έχεις και τύχη. Αυτά. Ξέραμε όλη την δυσκολία, το βαθμό δυσκολίας του παιχνιδιού. Μια ιστορική ομάδα προερχόταν από ένα θετικό αποτέλεσμα και αυτό θα ήταν πολύ δύσκολο για εμάς το απόγευμα. Ήταν καλύτερο στο πρώτο ημίχρονο ο Φωστήρας και δίκαια προηγήθηκε και κερδίσε στο πρώτο ημίχρονο. Στο δεύτερο ημίχρονο εμείς προσπαθήσαμε λίγο να ισορροπήσουμε το παιχνίδι. Πιστεύω ότι σε γενικές γραμμές είμαι αρκετά ευχαριστημένος από την εικόνα του δεύτερου ημίχρονου. Ισοφαρίσαμε. Θα μπορούσαμε βέβαια να το χάσουμε το παιχνίδι, θα μπορούσαμε και να το κερδίσουμε. Πιστεύω ότι εγώ είμαι ευχαριστημένος από την προσπάθεια των παιδιών και έτσι πως ήρθε και το παιχνίδι και με το βαθμό της ισοπαλίας. Εκείνο που έχω να πω είναι ότι η ομάδα της Ερμηνείας είναι μια νέα ομάδα και με αυτές τις συνεχείς μία σταματάει το πρωτάθλημα, μία ξεκινάει, δεν μπορούμε να βρούμε ρυθμό. Πιστεύω ότι η ομάδα μας είναι νέα στην κατηγορία και χρειάζεται λίγο υπομονή. Η συνέχεια είναι δύσκολη. Εγώ κάτι άλλο δεν έχω να πω. Έχουμε καλή συνέχεια στην ομάδα του Φωστήρα και στον προπονητή του κ. Βαζέχα. Ό,τι στόχο έχουν βάλει στην χρονιά να το υλοποιήσουν. Πιστεύω στο πρώτο μήχρονο ήμασταν καλύτεροι. Έπρεπε να τελειώσει τον αγώνα από το πρώτο μήχρονο. Και μπάλα έτσι να άμα δεν βάλεις κάποια στιγμή θα το μαχηθείς. Πιστεύω αξίζαμε την νίκη, δεν είμαστε ικανοποιημένοι με την ισοπαλία. Αλλά προχωράμε, κοιτάμε το επόμενο μάτς και συνεχίζουμε. Ξέροντας και γνωρίζοντας πολύ καλά το πόσο δύσκολο είναι αυτό το μάτς, η δυναμική του Φωστήρα και η ιστορία του ως σύλλογος το έκανε εξ αρχής δύσκολο. Και απ' την άλλη, η παρουσία του μέχρι τώρα στο πρωτάθλημα της ομάδας του Φωστήρα μας φέρνει την αίσθηση ότι όντως θα ήταν ένα πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι. Ο αγωνιστικός χώρος δυσκόλεψε θεωρώ και τις δύο ομάδες. Απλά στο πρώτο ημίχρονο ίσως ο Φωστήρας έβαλε μεγαλύτερο πάθος. Έδειξε σε κάποια σημεία κυρίαρχος και έχασε κάποιες ευκαιρίες. Νομίζω στο δεύτερο ημίχρονο ισορροπήσαμε. Ισοφαρίσαμε. Θα μπορούσαμε ίσως να πετύχουμε και κάποιο τέρμα, όπως θα μπορούσαμε να έχουμε και δεχτεί. Νομίζω ότι το αποτέλεσμα είναι δίκαιο και συνεχίζουμε.